Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Ξανά ακούτε στο background γκαζίδια. Αυτή τη φορά, Παναγία μου, έχουμε έρθει στα Χανιά. Σήμερα θα σας βγάλω ένα βιντεάκι εδώ στα Χανιά. Το προηγούμενο βίντεο πήγε τάπα. Γούσταραν όλοι εδώ στην Κρήτη πραγματικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Όσο γουστάρετε εσείς, γουστάρω κι εγώ. Και ήρθα πάλι να συνεχίσω να βγάλω εδώ τα εργαλεία. Να δούμε το πιστάκι. Πρώτη φορά έρχομαι εδώ, πρώτη φορά έρχομαι στα Χανιά. Χαίρομαι πραγματικά που μου δόθηκε η ευκαιρία να έρθω και εδώ να δω τη φάση. Θα μπούμε μέσα και ξανά θα πέσουν πάρα πολλά γκαζίδια. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα σας δείξω μέσα τα κλονάρια τώρα. Τα παιδιά έχουν αρχίσει και ζεσταίνονται και ανεβάζουν ένταση. Για πάμε λίγο. Είναι λίγο μεγάλη πίστα εδώ πέρα τώρα και πρέπει να κάνω πέρα δόθε. Αλλά τι να σας κάνω, τι να σας δείξω. Όλα για πάρτι σας. Έλα, πάμε! Μάχη! Ξέρετε ότι το motocross στην Ελλάδα είναι μονόδρομος, είναι MX Tags. Πετράκης είναι πάντα εκεί να σας δείξει τις προπονήσεις των παιδιών σε όλη την Ελλάδα. Κάντε ένα like και ένα subscribe, παιδιά, και κάντε και μια κοινοποίηση στα βίντεο να γίνουμε 10.000. Φτάνουμε 10.000 site, μωρέ! Πάμε λίγο! Αυτό βάλε! Ωραίος! Έτσι θέλω, βλέπετε, και να πατάτε κοφτίδια. Αρατατατα! Μου ήρθε χώμα στον νόμο πίσω. Άμα έχει Yamaha πάσκολο τρυπίδια, κοιτάξτε τα Yamaha. Εντάξει, πλάκα κάνουμε, να ξέρετε, όταν λέμε για τις μάρκες κάνουμε χαβαλέ. Όλα μηχανάκια είναι, όλα δύο ρόδες έχουνε. Πάμε λίγο. Θα μου ακούει κανένας απ' έξω, λέει αυτός πάει χάζεψε.
Μεγάλο μπράβο στα Χανιά, στους Χανιώτες. Δεν ξέρω ποιος είναι υπεύθυνος για την πίστα. Είναι τέλεια, είναι καταπληκτική. Την έβλεπα πριν κάνα 2 χρόνια νομίζω από τη Λαμία, από το ίντερνετ και έλεγα τι πιστάρα είναι αυτή. Παιδιά, είναι εξαιρετική η πίστα. Πραγματικά είναι ό,τι καλύτερο. Είναι safe, ούτε έχει κάτι το τρελό. Γαμάει, δώσ' το. Κάνε μια δήλωση στον κόσμο. Τι να πω. Δεν ξέρω, ό,τι θες. Δεν έχω κάτι να πω, μόνο γκάζι και πάρτε όλοι μότο. Γιατί δεν οδηγάσκατε? Γιατί είχα Honda, το πούλησα και η λύση είναι μία. Τράβα. Young boys. Είναι ωραίο. Το έχω ξαναζήσει πολλές φορές. Αλλά με το χόμπι που έχουμε διαλέξει να κάνουμε, αυτά είναι. Είμαστε στα Χανιά. Είμαστε στα επίγοντα περιστατικά. Τα ξέρετε πως είναι, δεν πειράζει, δεν πτωούμαστε. Είχαμε ένα τύχημα, όλα καλά. Αυτά, μάγκες. Δυστυχώς το βίντεο δεν κλείνει όπως θα έπρεπε να κλείσει. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.